Μικρός κρυφός παράδεισος στη βορειοανατολική Βραζιλία. Είμαστε στην παραλία της Ιπιόκα. Ιπιόκα! Μείναμε μία εβδομάδα πάνω στην παραλία σε ένα καταπληκτικό αλλά μικρό σπιτάκι. Πολύ μικρό, σαν καλυβούλα ήταν. Εντάξει, μας άρεσε πολύ πάντως, πολύ ωραία εμπειρία. Ιδίως γιατί μπορούσαμε να βγούμε από το σπίτι και να περπατήσουμε 5 δευτερόλεπτα και να φτάσουμε σε αυτή την παραλία. Είναι τεράστια. Για να τη δείξουμε λίγο. Ναι, για να δούμε. Εδώ πέρα τώρα βρισκόμαστε σε ένα εστιατόριο που θα φάμε μεσημεριανό. Και τώρα ρίχνουμε μια γρήγορη ματιά, κλεφτή ματιά στην παραλία που η αλήθεια είναι επισκεφτήκαμε προηγουμένως στη συγκεκριμένη παραλία. Κάναμε έτσι κάποιες βουτιές, λίγη ηλιοθεραπεία. Και τώρα εδώ είμαστε. Τώρα είμαστε πάνω στο εστιατόριο, εντάξει, όπως βλέπετε δεν βρισκόμαστε στην παραλία πλέον. Και εκεί πέρα στη γωνία υπάρχουν κάποιες φυσικές πισίνες. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ όμορφους κοκοφίνικες κατά μήκος της παραλίας. Είναι υπέροχο συναίσθημα να τρέχεις στην παραλία το πρωί και να βλέπεις μπροστά σου όλη αυτή τη φύση. Είναι άδεια τις καθημερινές. Ναι, δεν το γνωρίζουν εδώ το μέρος, σχεδόν κανένας. Εμείς η αλήθεια είναι ότι ήρθαμε για το Airbnb που βρήκαμε. Βρήκαμε ένα σπίτι πάνω στην παραλία και είπαμε θα το κλείσουμε. Ήταν στον δρόμο μας βέβαια κιόλας, πηγαίνοντας προς Μασέιο. Εκεί είναι το Μασέιο. Όπως βλέπετε εκεί στο βάθος, αυτή είναι η πόλη του Μασέιο. Αυτή είναι η πρωτεύουσα της πολιτείας Αλαγκόας. Εμείς τώρα θα φάμε ωραίο φαγητάκι εδώ. Έχουμε παραγγείλει ήδη χυμούς, ασερόλα και ουμπούκαζά. Ναι, πολύ χαριτωμένο εστιατόριο εντωμεταξύ. Ανεβήκαμε από την παραλία εδώ, έχει μια σκαλίτσα, ανεβαίνεις πάνω. Αυτός ο χυμός λέγεται ασερόλα που πίνει Νίκη. Ενώ εγώ πίνω έναν άλλο που λέγεται ουμπούκαζά. Και πήραμε άλλους δύο τώρα. Ανανά και μάγκο. Πολύ ωραίος. Και μου άρεσε πολύ αυτή η χαριτωμένη πισινούλα, παιδιά. Βέβαια δεν είναι για ενήλικες. Απαγορεύεται, λέει, να μπουν οι ενήλικες εκεί πέρα, προϊμπεί το αντούτου. Είναι για παιδιά. Καλή φάση, πολύ ωραίο μέρος. Πάντως το χωριό της Ιπιόκα είναι έτσι λίγο μικρό. Δεν έχει πάρα πολλούς κατοίκους και δεν μου άρεσαν τα φρούτα του μέρους εδώ. Του σούπερ μάρκετ. Πήραμε ένα πεπόνι, ήταν άνοστο. Εντάξει, ένα άλλο ήταν καλό βέβαια. Κάτι μανταρίνια, ούτε αυτό μας άρεσε, χαλασμένα. Και δεν ήταν καν μανταρίνια, κάτι άλλο πρέπει να Νομίζω ήταν. τα μανταρέτα, πώς έτσι λέγονται. Τα μανταρίν. Τα μανταρίνο, όχι, τα μανταρίνο. Τα μαρίντο. Κάτι τέτοιο, Το δεν βρήκαμε. θυμάμαι. Αλλά δεν μας άρεσαν ούτε αυτά. Άρα είναι έτσι λίγο ένα ήσυχο χωριό. Η Ιπιόκα αξίζει πάρα πολύ, μου άρεσε Η παραλία. πάρα πολύ. Δηλαδή δεν με πείραξε καθόλου που το σπίτι ήταν μικρό. Γιατί έχουμε όλο αυτό τον παράδεισο. Ναι, δίπλα Μπροστά μας. στα μάτια μας. Ακούμε το κύμα το βράδυ, το πρωί, το μεσημέρι. Είναι το κλασικό location. Και ο Κωνσταντίνος το δουλεύει πάρα πολύ. Παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω τι έχει συμβεί το τελευταίο καιρό. Εγώ δουλεύω ακατάπαυστα, ασταμάτητα. Κατά πάσα πιθανότητα δουλεύω κατά μέσο όρο. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. 15ωρο, ας πούμε, κάτι τέτοιο, ας πούμε. Ξυπνάς, δουλεύεις. Αυτό, αλλά σήμερα όχι. Σήμερα ρεπό. Εντάξει, Σήμερα ρεπό. Σχετικό είναι και το ρεπό. Είναι και η μέρα check-out. Σήμερα θα δουλέψω με 2 ώρες. Αυτό είναι το ρεπό μου. Αυτό. Ναι, εντάξει. Καμιά φορά έτσι είναι τα πράγματα. Το καλοκαίρι της Ευρώπης είναι πιο χαλαρά, αλλά λίγο πριν γίνεται χαμός. Εξετάσεις, ετοιμασίες, ιστορίες. Σκάσαν και κάποια project ταυτόχρονα που τρέχουμε παράλληλα με τη διδασκαλία. Εγώ είμαι και υπάλληλος της εταιρείας μου και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας μου και δουλεύουμε πολλά projects ταυτόχρονα που ετοιμάζουμε νέα project, τέλος πάντων, δεν θα πω σε λεπτομέρειες. Οπότε σκάσαν όλα ταυτόχρονα και εγώ είμαι παγιδευμένος στο γραφείο μου, σε μια καλυμπούλα στο σπιτάκι μας πάνω στην παραλία και δεν μπορώ να απολαύσω αυτή την υπέροχη παραλία. Αλλά καλύτερα να είμαι εδώ να το κάνω παρά να είμαι στην πόλη. Το προτιμάω. Πλέον πώς το βλέπεις τα διαμερίσματα. Δεν μπορώ, δεν αντέχω. Δηλαδή τώρα που θα πάμε στο Μασέιο, που θα είμαστε δίπλα στην παραλία, αλλά θα είμαστε σε κτίριο, μέσα σε διαμέρισμα κλπ. Θα είμαστε απέναντι από την παραλία. Δηλαδή θα βγαίνεις από το κτίριο και θα περπατάς, θα περνάς τον δρόμο και θα είσαι στην παραλία. Πάλι δηλαδή, μιλάμε για ένα μέρος δίπλα στην παραλία, αλλά παρόλα αυτά για μένα αυτό είναι η πόλη, θα είμαι μες στην πόλη. Και με ξενίζει λίγο όλο αυτό, δεν ξέρω. Έχω την εντύπωση ότι έχω γίνει λίγο χωριάτης με τις τελευταίες μας εμπειρίες. Μου αρέσει πολύ η φύση, έχω το χωριό μακριά την πόλη. Perfeito, aqui. Obrigado. Perfeito. Αυτό είναι μάγκο λοιπόν και αυτό είναι ανανάς. Ναι. Πάντως και εγώ έχω αλλάξει άποψη. Μου αρέσουν τα πιο φυσικά μέρη. Οι πόλεις. Δεν ξέρω, ρε παιδί μου, κάτι μας πιάνει. Κάτι μας πιάνει, έχουμε ξεσυνηθίσει. Αλλά τις χρειαζόμαστε κιόλας. Τις χρειαζόμαστε, ναι. Άμα έχεις και δουλειές να κάνεις, θέλουμε να στείλουμε κάτι με το ταχυδρομείο. Να στείλουμε στον άνθρωπο που μας κάνει τη διάσωση των δεδομένων μας. Έτσι το λέω. Τέλος πάντων, την ανάκτηση των δεδομένων μας στο. Βασικά, εδώ ανάκτηση λένε, ξέρεις. Κάποιοι το λένε όμως διάσωση, όπως και να έχει. Δηλαδή, ποια λέξη. Resgate. Αχα.
Αλλά σε κάθε περίπτωση ο άνθρωπος αυτός βρίσκεται στη Φορταλέζα. Είναι ο άνθρωπος που μας βοηθάει πάντα με την ανάκτηση δεδομένων μας όταν έχουμε πρόβλημα. Δεύτερη φορά. Ναι, αυτό. Μας είχε κάνει ανάκτηση 3. Πόσους δίσκους είχαμε πάει του ανθρώπου, 2-3 τις προάλλες που είχαν πρόβλημα. Τα σπάμε γενικά. Τα σπάμε. Είχαμε τους παλιούς κακούς δίσκους, δεν ήταν SSD ανθεκτικοί κλπ. Ήταν αυτοί που άμα ταξιδεύεις και κουνιούνται και χτυπήσουν λίγο και πέσουν μια φορά κάτω, πάνε. Και είχαμε κάνει ανάκτηση δεδομένων εκεί πέρυσι. Στη συνέχεια είχαμε πρόβλημα πάλι με έναν από τους τελευταίους δίσκους που δεν θα ξαναχρησιμοποιήσουμε ποτέ, πάνε αυτοί οι δίσκοι. Τους έχουμε αντικαταστήσει όλους πλέον. Τους έχουμε αντικαταστήσει με SanDisk SSD. Νόμιζα. Εκείνη ήταν Seagate. Η προβληματική ήταν Seagate, παιδιά. Δεν το συνιστούμε καθόλου. Όλοι μας οι Seagate δίσκοι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο έχουν προβλήματα. Έχουν εμφανίσει προβλήματα. Και αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει μια αλλαγή. Έχουμε πάει σε SanDisk SSD μικρούλιδες. Για να δούμε πώς θα πάει. Να δούμε πώς θα πάει αυτό σε μελλοντικό σε βάθος χρόνου. Ο άνθρωπος είπε ότι αυτοί δεν χαλάνε εύκολα. Αν χαλάσουν δεν γίνεται ανάκτηση. Άντε γεια, λέει, ναι. Τουλάχιστον οι άλλοι γίνονται ανάκτηση, μου πεις. Λοιπόν, και αυτός ο άνθρωπος τώρα βρίσκεται στη Φορταλέζα. Εμείς τώρα έχουμε το κλασικό πρόβλημα των ομάδων που είναι δεν έχουμε σπίτι. Άρα, τι πρέπει να γίνει τώρα? Μας έχει κάνει την ανάκτηση δεδομένων. Ο άνθρωπος πρέπει να μας βάλει τα δεδομένα σε δίσκο. Εμείς θα του στείλουμε με το ταχυδρομείο ένα δίσκο μας. Θα βάλει ο άνθρωπος τα δεδομένα μέσα και θα μας στείλει με ταχυδρομείο πίσω τα δεδομένα μας εκεί που θα βρισκόμαστε. Για τις επόμενες 2 εβδομάδες θα βρισκόμαστε στο Μασεϊό, την πόλη που δείξαμε εκεί προηγουμένως. Και μετά θα βρισκόμαστε στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Για 1 εβδομάδα, για 2 εβδομάδες. Απλώς σε διαφορετικές περιοχές του Ρίο ντε Τζανέιρο. Οπότε, κατά πάσα πιθανότητα, αν αργήσει η ανάκτηση, τέλος πάντων η μεταφορά των δεδομένων, θα πάμε σε αποστολή στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Και για να είμαστε σίγουροι, γιατί εμείς θα είμαστε ανάμεσα σε 2 διευθύνσεις και δεν ξέρουμε καν πώς είναι οι διευθύνσεις, ακριβώς το νούμερό τους κλπ. Ακόμα, θα τα στείλουμε μάλλον σε ένα φίλο μας τα δεδομένα. Στο Ρίο. Και θα τα πάρουμε από εκεί το σπίτι, θα έχουμε και αφορμή να βρεθούμε φυσικά, δεν θα μας τη γλιτώσει ο Μπερνάρντο. Και μετά στη συνέχεια θα φύγουμε, αλλά αυτό πραγματικά είναι μια ζωή, ένα πρόβλημα που έχουμε. Αν θέλουμε να παραγγείλουμε κάτι, να πάρουμε κάτι κλπ. Πού πάει και πώς το συλλέγουμε. Πάντως στην Ελλάδα έχει κάτι θηρίδες πλέον. Ναι, αλλά όταν αγοράζεις κάτι είναι αυτές οι θηρίδες. Ναι. Όχι για να σου στείλει ένας άνθρωπος κάτι ο ίδιος και να το παραδώσει εκεί. Νομίζω πως όχι, ναι. Δεν έχει βρεθεί ακόμη λύση για τις νομάδες. Αυτή θα ήταν μια πολύ καλή επιχειρηματική ιδέα. Χρειαζόμαστε διευθύνσεις. Θα πετάξουμε λίγο με τον drone να δείξουμε το μέρος από ψηλά. Φύγαμε. Ήρθε το φαγητό, αλλάξαμε και τραπέζι, γιατί μας είπε ο άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης του εστιατορίου, ότι έρχεται βροχή. Κάτι που δεν βλέπω, να πω την αλήθεια εγώ. Στο βάθος, αν κοιτάξεις προσεκτικά, βρέχει τέρμα αριστερά και στο βάθος είναι ένα μπλε σύννεφο που φαίνεται ότι ρίχνει βροχή. Πέρα βρέχει, κυριολεκτικά προς το παρόν, αλλά έρχεται η βροχή. Εδώ έχω πάρει εγώ ένα ψάρι που λέγεται σουρουμπί, το οποίο είναι πολύ μεγάλο είδα σε φωτογραφία. Είναι με γαριδούλες, ωραία σάλσα φαίνεται, ωραία σως. Σαλτσούλα βασικά είναι. Εδώ πέρα βλέπουμε φασόλια, είναι διπλή μερίδα και αυτή είναι μακασέιρα ή αλλιώς αϊπίν ή αλλιώς μαντζιόκα. Ναι. Έχει 3 ονομασίες εδώ πέρα στη χώρα, ενώ στις γειτονικές χώρες έχει 2 ονομασίες, μαντζιόκα ή γιούκα. Αυτή είναι μια σαλατούλα με κουνουπίδι, ελιές, ντομάτα, μαρούλι, κρεμμυδάκι και εδώ μια διπλή μερίδα ρυζιού που θα τη φάει όλη η νύχη. Ετοιμάστε νύχη, εγώ δεν θα το φάω το ρύζι. Τέλεια! Πάμε να φάμε. Εν τω μεταξύ να πούμε ότι κοστίζει 22 ευρώ η συγκεκριμένη μερίδα για 2 άτομα. Είναι ας πούμε σχετικά normal και λίγο υψηλή τιμή, αλλά λαμβάνοντας υπόψη, για τα δεδομένα της Βραζιλίας πάντα έτσι, αλλά λαμβάνοντας υπόψη ότι είναι πάνω στην παραλία, δικαιολογείται σίγουρα.
Και κάπου εδώ τελειώνει μια εβδομάδα πάνω στην παραλία. Πάμε όμως λίγο πίσω να δείτε τις πρώτες μας αντιδράσεις όταν φτάσαμε στο σπίτι. Μόλις φτάσαμε στο νέο μας σπίτι, η Πιόκα, είμαι ενθουσιασμένη! Και εγώ, γιατί είναι μια καλυβούλα ακριβώς δίπλα στη θάλασσα. Πάμε να μπούμε πρώτα στην καλυβούλα να τη δούμε καλά. Αυτό είναι το κρεβάτι μπροστά μας. Μας κάνει ένα πολύ μικρό στούντιο, έτσι μια καλυβούλα. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουν φτιάξει μια μικρή κουζινούλα με φουρνάκι. Πρακτικό, έτσι. Χωρίς νεροχύτη βέβαια. Χωρίς νεροχύτη, να θα πρέπει να χρησιμοποιούμε το λεκτήριο του Έχει μπάνιου. έξω. Έχει και έξω νεροχύτη. Ναι, air condition, τηλεόραση, τα έχει όλα μπορώ να πω. Προσθέσαμε μέσα σε πολύ μικρό χώρο και τα κατάφεραν να βάλουν πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, το μπάνιο με ζεστό νερό. Ναι, κλασικό εδώ στη Βραζιλία. Ωραίο μπάνιο εδώ εσύ, αυτές τις πέτρες. Μ' αρέσει που είναι ξύλινο. Αλλά δεν μας είχαν πετσέτες, τους είπαμε να μας βάλουν. Υπάρχει μια εξτρά χρέωση. Το σπίτι κοστίζει 39€ τη νύχτα για τις πετσέτες. Δεν ξέρω πώς θα δώσουμε, δεν μας είπαν, αλλά δεν πειράζει, θα είναι κάποιο ποσό εξτρά παραπάνω. Εδώ πέρα έχει και βρίζα, μου άρεσε πολύ που έχει βρίζες εδώ. Ακριβώς εδώ που μπορεί να δουλέψω εδώ, άμα βρέχει έξω ή εδώ πέρα να κάνω τα μαθήματά μου. Βέβαια, θα δούμε τώρα τι θα γίνει γιατί και η Νίκη πρέπει να δουλέψει. Οπότε, αν βρέξει έξω, θα έχουμε πρόβλημα. Αν δεν βρέχει, θα είμαι εγώ εδώ πέρα έξω, θα κάνω τη δουλειά μου ή η Νίκη και εγώ μέσα. Θα χωριστούμε δηλαδή στους δύο χώρους. Άμα βρέξει, θα δούμε τι θα κάνουμε. Μπορεί να τραβήξουμε το τραπέζι εδώ, Νίκη, ναι. Ναι, εδώ κάτω. δεν θα υπάρξει πρόβλημα, ναι. Κοίταξε, εδώ έχουμε τον νεροχύτη, έχουμε ψισταριά. Ακούμε τον ήχο των κυμάτων και της θάλασσας και έχουμε την παραλία εδώ ακριβώς πάνω μας. Από εδώ φαίνεται. Να, ανάτι, εδώ έχει άμμο, γι' αυτό το λέω. Τα πράγματά μας είναι έτοιμα να μπουν μέσα στο σπίτι να τοποθετηθούν. Φαίνεται από εδώ η παραλία. Να, άμα βάλει το κινητό, είναι το μονοπάτι για να πάμε στην παραλία. Είναι Ναι, ακριβώς από δίπλα. είμαστε Δηλαδή πάνω. είναι 10 δευτερόλεπτα περπάτημα για να φτάσει. Τέλειο, μας άρεσε πολύ. Τα παιδιά είναι από τη Χιλή, είναι και αυτοί σχεδόν νομάδες σαν εμάς. Έχουν διάφορα σπίτια από εδώ και από εκεί, εδώ στη Βραζιλία και στη Χιλή και ταξιδεύουν μεταξύ Βραζιλίας και Χιλής. Είναι έτσι του ταξιδιού πολύ τα παιδιά. Εδώ νομίζω θα βολευτούμε για μια εβδομάδα, τι λες? Ναι, είναι τέλεια.